σας, είμαι ο Duke Creepers Like Pie και αυτό είναι το βραδινό μου. Παίζουμε ένα server με το όνομα μας υπέροχο, δέντρο, που έχει υπερβολικά πολλά minigame, 13.000 παίχτες και κάτι ωραίο που κρατάει αυτός, ωραίος τύπος. Παρακαλώ να παίζουμε στο όνομα Ouch! Ο Λάκη, μην το κοιτάτε για πολύ, νευριάζει και κάτι παράξενο και τρομακτικό. Α, για ντάλτη. Λοιπόν, θα παίξουμε το Poseidon Dragon. Υποτίθεται ότι πρέπει να παίξουμε μακριά από τους δράκους. Αν θέλετε το IP του server θα είναι στο description και σαν τον Blaze θα μάθαμε στο paintball. Το ξέρω, λυπήθηκες τώρα. Λυπήθηκε πολύ. Είμαι στο Super Front War. Ω, χαμάν. Το Darkfire δεν γλίτσαρε και είναι σε ένα κόσμο μακρινό. Λοιπόν, δεν πάρε Marksman ή Coward. Είσαι δειλή. Είσαι πάρα πολύ δειλή. Και Shadow. Λοιπόν, ποιο map θα παίξουμε? Δεν ξέρω. Το δικό. Αυτό το πλοίο. Ναι, μάλλον. Λοιπόν, εδώ λέει. Όλα πλοία είναι πίστα. Όχι, είπες όλα. Ναι, το ξέρω. Είναι και μία πίστα. Εδώ. Περιμένω. Τι Μπρέι, θέλεις την Aqualand. Εντάξει, έρχομαι στην Aqualand. Έρχομαι, Παύλο. Ωραία, σου λίγο θα αρχίσει. Περίμενε, θέλω να πάω στην Aqualand. Aqualand. Έλα. Όχι. Ωραίο μέρος. Εγώ έτοιμα Jumper. Είσαι εσένα. Συγγνώμη, αλλά κάνω λίγο. Με το screen recorder από εδώ, αλλά κάνω λίγο. Μου έγινε Coward. Γεννάει οι δρακούλιδες. Αν θέλετε να συζητήσετε, θα συζητήσετε. Και όπως ξέρετε, ήδη τρώνε το έδαφος! Γεια σας. Λοιπόν, αν σε φάνε... Με καλά, τι έχετε με μένα? Τι σας έφτασα? Νομίζω είναι λίγο πιο πολύ από τις μήκος. Θα κρατήσω αυτό το λουλούδι για προστασία. Θέλω εδώ. Προστάτεψέ με. Πάμε. Ναι, φοβάμαι. Και εγώ έλεγα να πατήσω. Oh my god! Στέφανα ήδη. Συγγνώμη να πατήσω. Για χώρε. Πρέπει να πάω να το μουσική. Ένας είναι ζωντανό, είναι εκλεκτός και δεν ξέρω πού είναι. Τι να πω, βγήκες ραντεβού μαζί τους και λένε δεν θα σε χωρίσω. Λίγο τώρα, πού είσαι? Ραβέντερ, αν βλέπεις τις κάνεις τέσσερες θα σε προστατέψουν. Το πιστεύω. Κακάκια. Σοβαρά. Όχι, είπατε δεν θέλουμε το σπούτι. Πέφτω. Όταν δεν είναι χάρτο απλό. Γιατί? Όχι για πολύ. Γέρα, κάποια δεν. Δεν πάει. Το κλεκτό σου μπλοκ πάει να πέσει. Α, ναι, έχει πέσει. Πεινάμε, θέλουν φαγητό. Λοιπόν, ο Team Paman είναι μπριζόλα, εσύ το φιλέτο και αυτό το χειρινό. Δεν το κάνει. Ένα κόσμο. Και έναν κόσμο μπορείτε να θέλετε να κάνετε ένα φαγητό. Τέλος. Ακόμα να σε φάνε. Ναι, ξέρω. Είσαι μπρόκολο. Νομίζω έχασες. He's alive. Κινούσε. Δεν φταίει αυτός. Σοβαρά.
ακόμα και στο creative είναι ενοχλητική πάση αυτό το ωραίο που είναι. Ένα πολύ ενοχλητική. Λάκαρα. Λοιπόν, μένουν αυτοί οι δύο. Ο υπότης και το κοριτσοάγορο που δεν βλέπει καλά το σπίτι. Και τα δύο έπεσαν. Είπες πρώτος. Ήταν εκλεπτισμένο παιχνίδι. Ήταν πολύ εκλεπτισμένο, τι να πω. Τώρα με έφαγαν. Γεια. Ένδυ. Γιατί δεν μ' άφησε τον μπαλούτα. Ναι, βγαίνουμε. Ναι, βγείτε. Λοιπόν, αυτό ήταν το βίντεο. Κάντε subscribe, like. Αυτό είναι πηγόντως αλλιώς το γουρνί θα έρθει σπίτι σας. Και πιστεύω τέλος. Θα κλάψω πολύ. Bye.